ακόμη και εσύ μόνο τριγυρνάς. Ο σκύλος σταματάει τη γάτα με ύφος αυστηρό και γουβ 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 της λέει, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Γρήγορα σε αυτά που σε ρωτώ να απαντήσεις. Μου φαίνεται θα πας στη φυλακή αν δεν μιλήσεις. Ο σκύλος κοκκινίζει, η πίεση του ανεβαίνει, μα τίποτα από αυτά η γάτα δεν καταλαβαίνει. Γιατί ο σκύλος μιλάει και φωνάζει δυνατά, αλλά η γάτα ακούει γαβ γαβ μοναχά. Ο σκύλος της μιλάει και φωνάζει δυνατά, αλλά η γάτα ακούει γαβ γαβ μοναχά. Ο σκύλος σταματάει τη γάτα με ύφος αυστηρό και γουβ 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 της λέει, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ο σκύλος σταματάει τη γάτα